Όταν πάνε στη μέση. Μπράβο κύριε μας, αγώνας, τι ξέρεις, καλή. Σφίξτε όμως, θα τη σφίξετε, για να μην γίνεται. Πιο γρήγορα, εντάξει. Το κάνω γρήγορα. Να πετάω τα κύριε μου. Ένα και να πάω γρήγορα. Μόνο γρήγορα. Με κίνητα τη ζωή του να πάει. Πρέπει να παίρνει και τα πόδια ρε, άμα δεν παίρνει τα πόδια δεν... Να το στην άμυνα, να χτυπάτε όλα αυτά τα καλυμμένος. Άρα καλυμμένος. Τον πάρω και συγκεκριτικά. Μας για ένα μήνυμα και φαίνεται. Γράφουν ωραία, έχουν πολιτικό μας το τσάκι και γράφουν ωραία. Ναι, δεν το γράφουν. Ναι, Stop. Right. Box. Να μου μαγειρώ πολύ με το κάμερα. Να κοντά να μην πίσω. Stop. Μπράβο. Τις δύο. Κούτρας πάνω. Συγχαίρεις πρώτος. Συγχαίρεις. Σίκη. Να κάτσεις εσύ, κάτσε. Κρατιόμαστε, ανάποδα και απ' έξω το πόδι συνέχεια. Και άρχισε το πίσω, box, πάμε. Αντί ένα, όχι ένα. Πάω για πολλά. Όχι στο πόδι. Και πάω για πολλά. Σπάρα πέλο. Το πόδι θα παίξω μισό. Με το δεξί χτυπάει προς έτσι. Όχι μόνο το πίσω έτσι. Μπράβο. Ένα προς πίσω με το πίσω χέρι. Τι πάω, stop. Πάμε, μπόξο. Μισό λεπτό. Έτσι, πολλά κλίματα, πολλά κλίματα. Έφυγες, πλάι. Είσαι πάνω στο εδώ. Αντίπροσωπείς πάνω στο εδώ. Μπόξο, πάμε. Άρα δεν εκεί. Εδώ είναι το στάδιο κλίμα. Λέγα. Και πάλι εκεί. Στη δυσκολή. Αρκετή παγίδα. Είσαι μαγνητικό. Αυτό το τελευταίο. Στοπ! Πάμε λίγη. Τι διάζει, τι διάζει. Έτοιμοι. Κερδιόμαστε. Δεσσέα κύριε Δούρα. Δεν είναι Γιάννη. Πάμε. Μπράβο. Κάνω γρήγορα. Ωραία, δεν είναι. Στοπ, κεφάλι. Χαλάς, στοπ. Τι έγινε τώρα. Φέρνουν τι έγινε. Ξεκινάει η επίδεση. Και εσύ το βλέπεις. Και τι έκανε. Έκανες δίτηση και περίμενε να πέσει πάνω σου. Ή κάνω άμυνα και τη χτυπάω. Ή κάνω άμυνα και φεύγω στο πλάι. Ναι, ένα από τα δύο. Εσύ τι έκανες, έμεινες εκεί. Φάουλ. Μόλις το δίνεις έμπρος, λίγο έμπρος να αντιπαλώσει ή ο προπονητής του σπρέι. Συνέχεια αυτό κάνει. Πέσει πάνω. Μία, δύο, τρεις, θα πας πίσω. Εντάξει, πάμε. Πώς.
Εντάξει. Stop! Vai! Stop! Vai! Δες τι έκανε. Είναι τρίτη φορά που σου λέει ότι είναι ένα λεπτό κεφάλι. Υπάρχει εμείς. Πάνω, πώς. Έλα ψηλό, θα είμαι εδώ, θα ρίξω και εδώ. Πάμε. Πολλά πίσω. Σε αυτό και εκεί. Λάδω πίσω. Μισόμα. Δέκα και εκεί. Ωραίο. Πόδια. Μη γυρνάς. Δεν είναι τι θα κάνεις. Αλλά μαζί δεν τα κάνουμε. Πάμε, πώς. Στοπ! Αλλαγή. Έλα, σιγουράσου. Έτοιμοι. Πάμε ένα κατευθείαν. Stop, break. Boss. Stop. Vai μέσα. Boss. Μέσα κεφάλα. Ό,τι κουνιά τώρα είναι στο μέτωπο. Πάμε. Stop. Κάτω. Μαζί στο σπίτι το πουλί. Θες να κάνεις στο σπίτι να κάνεις πάρει. Δεν ζητάμε, sorry. Έτσι. Ήταν οι άλλοι. Γιατί είπατε ξέρεις. Έτσι. Time. Πώς. Πάμε. Γεια σου. Φιλολά. Εμείς τι έγινε. Σιλάδο αριστερό. Σιλάδο αριστερό και κύριο με το δεξί. Σιλάδο αριστερό. Ψηλά το άλλο. Η αλλαγή. Δέκα. Στο καπανάκι του λέει. Ποιος βγαίνει. Εμένα πίσω με στώσει. Έχει πίσω γύρω ακόμα, Βασίλη. Πώς. Πάμε. Πόσο μαρκίζω. Για τους δύο λέω. Βγάζω πολύ απ' έξω. Από σώμα. Το δίνω το λέω.